Να πω παιδιά ότι σήμερα είμαι αρκετά bullish με το bitcoin. Αν και σε alt season δεν έχουμε δει ακόμα. Πιο πιθανό να πάμε στα 150 παρά στα 50 άμεσα. Ο Μάικλ Σέιλορ, ο Μιχαλάκης λέει 440 λέει φέτος. Καλά, εντάξει. Τότε πιο κράτη το σκυλόσπιτο, αλλά είσαι πολύ μπούλης Μιχαλάκη, είσαι πολύ μπούλης. Έρχομαι να βγει αγόρι μου, καλό θα ήταν. Να σας δείξω το τσιουάουα που νοικιάζει το σκυλόσπιτό μου. Προσπαθώ να του πω να με πληρώνει με μονέρο, αλλά δύσκολο ρε παιδί μου για την ώρα.